Ο Θανάσης Φραγκιαδάκης είναι ο επόμενος καλεσμένος μας στην τηλεφωνική γραμμή, μέλος της σχολής, μαθητής και ο ίδιος εκεί, δεν το σωστά τα λέω? Κύριε Φραγκιαδάκη, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Διονέλη, πολύ σωστά τα λέτε. Ωραία. Έχετε διοργανώσει μία εκδήλωση την Κυριακή, εκδήλωση διαμαρτυρίας. Πείτε μου δύο πράγματα γι' αυτό. Την Κυριακή το πρωί στις 11.30 θα πραγματοποιήσουμε μία εμπλό και όχι μόνο συγκέντρωση, έτσι θα το έλεγα περισσότερο ευαισθητοποίησης στο λιμάνι του Ηρακλείου μπροστά στον ιστιοπλοϊκό όμιλο, στο παλιό ψυγείο. Ναι. Και ζητάμε τη συμμετοχή του κόσμου με όλα τα πλωτά μέσα και επίσης συμμετοχή του κόσμου από στεριά. Ναι. Και είναι πολύ σημαντικό να έχουμε και πολλές οικογένειες με παιδάκια. Ναι. Εννοείται ότι το αντικείμενό μας φυσικά είναι τα χημικά, η διαδικασία καταστροφής των χημικών. Ξέρετε, το γεγονός ότι μπαίνουν πολλοί φορείς που εμπλέκονται, ασφαλώς αφορά τους πάντες, αλλά ειδικά όσοι είναι γύρω από τη θάλασσα, από τους, από τους ψαράδες, τους αλληλείς της Γάβδου, μέχρι τη σχολή ανοιχτής θαλάσσης, και πολύ καλά κάνετε, δείχνει ότι το πράγμα αρχίσει να βγάζει ρίζες, πώς να σας το πω, και να αφορά, να ακουμπά σε πολλά κομμάτια της κοινωνίας. Έτσι είναι. Νομίζω ότι πρέπει να ευαισθητοποιηθούμε όλοι με οποιοδήποτε τρόπο μπορούμε. Νομίζω ότι αυτό που κάνουμε εμείς είναι το ελάχιστο που οφείλουμε να κάνουμε, είναι ευθύνη μας να το κάνουμε. Είναι μια διαδικασία η οποία πρόκειται να γίνει, η οποία δεν έχει δοκιμαστεί ξανά, τουλάχιστον μέσα στη θάλασσα. Υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος ατυχήματος, το οποίο θα φέρει τραγικά αποτελέσματα. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο στην περιοχή μας. Εμείς το προσεγγίζουμε γενικά για όλη τη θάλασσα και το περιβάλλον. Δηλαδή είναι διαδικασίες οι οποίες φέρνουν επικινδυνότητες πολύ, πολύ σημαντικές που πρέπει να προσέξουμε. Και το λιγότερο που έχουμε να κάνουμε είναι να φωνάξουμε ένα όχι σε αυτές τις διαδικασίες. Εκεί στην σχολή ανοιχτής θαλάσσης, τι ηλικίες είναι τα παιδιά, οι μαθητές? Βάζω και εσάς μέσα. Η 47η σχολή ανοιχτής θαλάσσης, είμαστε όλοι ενήλικες. Είμαστε γύρω στα 40 με 45 άτομα, νομίζω από 18 ως 60-65 χρονών. Μιλάμε για μεγάλους ανθρώπους. Ναι, βέβαια. Έχουμε δεθεί μέσα στη θάλασσα, η οποία είναι και η δασκάλα μας, η ουσιαστική δασκάλα μας, την οποία και οφείλουμε να προστατεύσουμε το τελευταίο δίμηνο, και έχουμε ευαισθητοποιηθεί μέσα από όλο αυτό το δέσιμο. Και ενεργοποιηθήκαμε πάρα πολύ άμεσα και πολύ ελεύθερα και πολύ γρήγορα. Χωριστήκαμε σε ομάδες και όλα αυτά γίνονται σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Ναι. Δηλαδή στην ουσία έχουμε ξεκινήσει για μία εβδομάδα, ας πούμε, και εν τέλει έχουμε κάνει πάρα πολύ καλές κινήσεις και περιμένουμε πάρα πολύ κόσμο κάτω στο λιμάνι. Περιγράψτε μου λίγο την εκδήλωση διαμαρτυρίας. Εσείς είστε τώρα με τα σκάφη τα εκπαιδευτικά μέσα στη θάλασσα, θα αποκλείσετε το λιμάνι? Πώς ακριβώς? Όχι. Προσέξτε λίγο. Δεν έχουμε σκοπό να αποκλείσουμε το λιμάνι, δεν είναι σκοπός μας να δημιουργήσουμε πρόβλημα στην κίνηση του λιμανιού. Ο σκοπός μας είναι να κάνουμε μια συμβολική κίνηση ευαισθητοποίησης, η οποία θα πραγματοποιηθεί μπροστά στον ιστιοπλοϊκό όμιλο, στο παλιό ψυγείο. Θα βγουν σκάφη, εκτός από τα εκπαιδευτικά σκάφη που είναι 3 μεγάλα σκάφη ιστιοφόρα, θα βγουν και άλλα ιστιοφόρα σκάφη του ομίλου. Έχουμε ενημερώσει τον Παγκρίτιο Σύλλογο των Φουσκωτών Σκαφών, τον Ναυταθλητικό Όμιλο Γαζίου, τον Κοπηλατικό Όμιλο, τους επαγγελματίες και ερασιτέχνες αλληλείς, το Σύλλογο Ιδιοκτών Σκαφών Αναψυχής Νέαρχος, τη Συντονιστική Επιτροπή Ηρακλείου κατά της εξουδετερώσεως των χημικών της Συρίας στη Μεσόγειο, τον Ερυθρό Σταυρό, την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, ποδηλατικούς, ορειβατικούς, φυσιολατρικούς. Έχουμε ενημερώσει πάρα πολλές ομάδες. Είναι αυτό που λέγαμε από την αρχή, ότι αρχίζει να ριζώνει στην κοινωνία η αντίδραση για το. Δεν ξέρω αν θα το αποτρέψουμε. Είναι πολύ δύσκολο προφανώς. Επίσης, δεν ξέρω αν υπάρχουν διαθεσιμότητες για συμμετοχή στην αποστολή που θα γίνει εκεί, όταν θα βρίσκεται το πλοίο. Βέβαια, εσείς τώρα θα μου πείτε, ακόμα μαθαίνετε, δεν είστε για τέτοια πράγματα, αν καταλαβαίνω καλά. Θα σας πω, κοιτάξτε να σας πω. Το αν θέλει κάποιος να συμμετέχει πιο ενεργά ή όχι, δεν έχει να κάνει με το πόσα ξέρει μέσα στη θάλασσα. Γιατί αυτή τη στιγμή οργανώνεται μια κίνηση ακτιβισμού, θα την έλεγα, ας μου επιτραπεί. Ναι, τέτοια είναι προφανώς. Στην οποία μπορούν να συμμετέχουν όλοι, ακόμα και από τη στεριά, υποστηρίζοντας οικονομικά, ακόμα και μέσα από τα σκάφη.
δεν χρειάζεται να είσαι καπετάνιος για να υποστηρίξεις κάτι τέτοιο. Και να σας πω την αλήθεια, και εμάς η κίνησή μας θέλουμε να λειτουργήσει υποστηρικτικά, ψυχολογικά γύρω από τέτοιες κινήσεις και να παροτρύνουμε όσο το δυνατόν περισσότερο τη βοήθεια στον τελικό στόχο, που είναι να σταματήσουμε αυτή την κίνηση. Μάλιστα. Και πολύ καλά κάνετε. Οπότε το ραντεβού είναι την Κυριακή που μας έρχεται, 11.30 ώρα το πρωί, μπροστά στον Ιστιοπλοϊκό, στο παλιό ψυγείο. Και από εκεί και πέρα φαντάζομαι θα υπάρξει και ένα ευρύτερο πλαίσιο. Υπάρχει και συντονισμός, το είπατε ήδη, με το συντονιστικό του Ηρακλείου. Έχουμε ενημερώσει τη Συντονιστική Επιτροπή του Ηρακλείου. Έχουμε γίνει πλέον όλοι μαζί μια ομάδα. Γενικότερα θα έλεγα ότι όσο έχουμε επικοινωνήσει το μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε και αυτό που θέλουμε να φωνάξουμε ηχηρά κάτω στο λιμάνι την Κυριακή, το καταστρέψτε τα χημικά και όχι τη θάλασσα, όλο και περισσότεροι έρχονται μαζί μας και όλο και περισσότεροι δηλώνουν ότι θα είναι κάτω οργανωμένα ή μη μαζί μας. Θα είμαστε όλοι μαζί μια ομάδα, δεν έχουμε σκοπό να διαφωνήσουμε μεταξύ μας, κατεβαίνουμε ειρηνικά, σιωπηλά και πάμε για κάτι πάρα πολύ όμορφο. Και θέλουμε τη συμμετοχή όλων και κυρίως οικογένειες με παιδιά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Το είπατε και πριν και το σημειώνω και εγώ, δεν το παραβλέπω, ότι ειδικά η θάλασσα που θέλει και την προσοχή της, θέλει και τη γνωριμία μαζί της, θέλει όλα αυτά, την ώρα που κινδυνεύει, ίσως είναι και μια καλή αφορμή να ξαναδούμε τη σχέση μας μαζί της, έτσι όπως το βάζετε. Σωστό είναι αυτό. Σωστό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι πηγή ζωής, ανεξάρτητα με το που βρίσκεται ο άνθρωπος, πόσο κοντά ή μακριά από αυτή, είναι πηγή ζωής για όλους μας. Μάλιστα. Η θάλασσα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία στην κινητοποίησή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη και ελπίζουμε να μας υποστηρίξετε μέχρι το τέλος. Και βέβαια, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα.